Επί 3 γενιές, η Nursery Garden Festians δραστηριοποιείται στις αγροτικές καλλιέργειες και τη φυτοκομεία. Υπό την καθοδήγηση του ιδιοκτήτη Tom Festians, η εταιρεία έχει εξελιχθεί τις τελευταίες δεκαετίες σε ηγετική παρουσία στον τομέα της παραγωγής σπαραγιού, μύρτιλου και μοσκευμάτων σπαραγιού. Στην καλλιέργεια μοσκευμάτων σπαραγιού, η εταιρεία αποτελεί έναν από τους μεγαλύτερους παραγωγούς στην Ευρώπη. Τόσο τα γεωτεμάχια με την εξαιρετική εδαφολογική σύσταση που η εταιρεία κατέχει στην περιοχή Νίρ, όσο και η μακρόχρονη πείρα της στις καλλιεργητικές τεχνικές, συντελούν στην παραγωγή ενός φυτευτικού υλικού εξαιρετικής ποιότητας. Η σπορά, η καλλιέργεια και η επεξεργασία του φυτευτικού υλικού γίνονται με εξαιρετική φροντίδα και διενεργούνται μέσα στις εγκαταστάσεις μας από εμάς τους ίδιους. Το φυτευτικό υλικό ταξινομείται και συσκευάζεται σύμφωνα με τις επιθυμίες του πελάτη, ενώ η εταιρεία μας στοχεύει πάντοτε στην ελαχιστοποίηση του διαστήματος που μεσολαβεί μεταξύ καλλιέργειας και τελικής παράδοσης. Προαιρετικά, η Nursery Garden Festians μπορεί να προβεί στην απολύμανση του φυτευτικού υλικού. Η διαδικασία αυτή προστατεύει τα φυτά από πιθανές μυκητιάσεις. Οι αξίες της εταιρείας μας συνίστανται στην προσήλωση στους πελάτες μας και στην ικανοποίηση των ξεχωριστών τους αναγκών, αξίες που προσφέρουν στους καλλιεργητές σπαραγιών υψηλής ποιότητας φυτευτικό υλικό για την καλλιέργεια του σπαραγιού. Η αγάπη για το καλό φυτευτικό υλικό είναι βαθιά ριζωμένη στη Nursery Garden Festians. Άλλωστε, η εταιρεία δραστηριοποιείται ενεργά στην παραγωγή σπαραγιού και γνωρίζει ότι το καλό πρωτογενές υλικό είναι βασική προϋπόθεση για μια επιτυχημένη καλλιέργεια. Η καλλιέργεια του σπαραγιού γίνεται στον περιβάλλοντα χώρο της εταιρείας σε αμμώδη εδάφη πλούσια σε καλλιεργητικά συστατικά, όπου και εφαρμόζονται όλες οι σύγχρονες τεχνικές καλλιέργειας. Στη Nursery Garden Festians μοιραζόμαστε με τους πελάτες μας την πείρα μας στον τομέα της παραγωγής σπαραγιού. Πρόκειται για μια ανοιχτή ανταλλαγή γνώσεων και εμπειριών με τελικό στόχο τη βελτιστοποίηση της καλλιέργειας του σπαραγιού. Το τελικό αποτέλεσμα είναι καρπός συνδυασμένης προσπάθειας, στην οποία η κάθε λεπτομέρεια είναι σημαντική. Όχι μόνο κατά το στάδιο της καλλιέργειας, αλλά επίσης στην επεξεργασία, στο πλύσιμο, στην ταξινόμηση και την τυποποίηση. Με το βλέμμα της στραμμένο στις εξελίξεις της αγοράς και τις μεταβαλλόμενες επιθυμίες των αγοραστών, η Nursery Garden Festians εγγυάται στον τομέα της παραγωγής σπαραγιού πάντοτε την κατάλληλη ποιότητα, στην κατάλληλη στιγμή και στο κατάλληλο μέρος. Δίνουμε έμφαση στη λεπτομέρεια σε κάθε στάδιο της παραγωγής, τόσο στον τομέα της καλλιέργειας σπαραγιού, όσο και στον κλάδο της φυτοκομείας του πολύτιμου φυτευτικού υλικού, διότι για ένα βέλτιστο αποτέλεσμα έχετε ανάγκη από ένα καλό ξεκίνημα. Η Nursery Garden Festians είναι ο έμπιστος συνεργάτης στην καλλιέργεια σπαραγιού. Με τις γνώσεις της πάνω στον κλάδο, η Nursery Garden Festians περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο γνωρίζει ότι το καλό πρωτογενές υλικό αποτελεί τη βάση για ένα βιώσιμο οικονομικό αποτέλεσμα. Ο τρίτος τομέας δραστηριοποίησης της εταιρείας είναι η παραγωγή μύρτιλου. Λόγω των διατροφικών του χαρακτηριστικών που ενισχύουν την υγεία, το προϊόν αυτό καθίσταται ολοένα και πιο δημοφιλές. Από το καλοκαίρι μέχρι και τα τέλη φθινοπόρου, η Nursery Garden Festians είναι σε θέση να προσφέρει προϊόν υψηλής ποιότητας, για το οποίο διαθέτει γραμμές τυποποίησης και σύγχρονες δεξαμενές συντήρησης. Κατά τη διαδικασία παραγωγής του μύρτιλου, στη Nursery Garden Festians εστιάζουμε στη λεπτομέρεια και αφουγκραζόμαστε τις ιδιαίτερες ανάγκες του αγοραστή. Ο πολυδιάστατος χαρακτήρας μας και η γνώση μας για την αγορά και την καλλιέργεια είναι οι παράγοντες που φέρουν προστιθέμενη αξία στο προϊόν μας και οι οποίοι έχουν αναδείξει την Nursery Garden Festians στη θέση όπου σήμερα βρίσκεται, αλλά και εκεί που θέλει να φτάσει στο μέλλον, στη θέση του αξιόπιστου συνεργάτη σας στον κλάδο της καλλιέργειας σπαραγιού και μύρτιλου.